Παιδες, καλησπέρα. Έχει παλιό καιρό αυτές τις μέρες και λέω κάτσε να κάνω ένα βιντεάκι, έτσι λίγο πιο χαλαρό και να πούμε μερικά πράγματα, να δώσουμε πληροφορίες όσον αφορούν πράγματα που αφορούν τους μηχανισμούς. Λοιπόν, τι γίνεται με τους μηχανισμούς, τι είναι όλα αυτά εδώ πέρα που γράφει μπροστά, όλα αυτά τα λαμπουρνέζικα που λέω εγώ. Πάμε να δούμε λίγο, να κουβεντιάσουμε και να ξεκινήσουμε, πάμε να πούμε απευθείας βασικά στο ψητό και να ξεκινήσουμε να πούμε τι είναι όλα αυτά εδώ πέρα, τα χαρακτηριστικά, τα νούμερα, τα γράμματα, όλα αυτά. Λοιπόν, και ξεκινάμε από το πιο βασικό, το οποίο δεν είναι άλλο από το μέγεθος του μηχανισμού. Δηλαδή, ο συγκεκριμένος μηχανισμός είναι μέγεθος 2.500. Λοιπόν, τα μεγέθη των μηχανισμών ξεκινάνε από το 500 και φτάνουν έως τα πολύ μεγάλα που είναι για offshore game, για μεγάλα πελαγικά όπως η Tony, τα οποία φτάνουν μέχρι 30.000. Εμάς δεν μας ενδιαφέρουν αυτά τα νούμερα. Εμάς μας ενδιαφέρουν μηχανισμοί, κυρίως, τουλάχιστον για τα ελληνικά δεδομένα, μέχρι 14.000 είναι οι μηχανισμοί που χρησιμοποιούνται κυρίως. Λοιπόν, οπότε, όσο πιο μικρό το νούμερο, 500, τόσο πιο μικρό το μηχανάκι. Όσο πιο μεγάλο, 30.000 δηλαδή, τόσο πιο μεγάλο το μηχανάκι και όσο παρακολουθούσε και το σώμα και η πομπίνα όμως. Λοιπόν, οπότε, πάμε παρακάτω. Φύγαμε από το μέγεθος, το έχω και σε χαρτάκι γραμμένο εδώ πέρα γιατί δεν μπορώ να θυμάμαι. Λοιπόν, έχουμε παρακάτω μετά τις ταχύτητες των μηχανισμών. Λοιπόν, για να καταλάβουμε τώρα. Τούτος εδώ είναι 2.500. Δεν γράφει κάτι άλλο. Βλέπετε, γράφει LT 2.500. Τούτος εδώ γράφει 2.500 SXH. Λοιπόν, τούτος εδώ γράφει 4.000 DCXH. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, όταν γράφει ένα απλό 2.500 π.χ. ή τον αριθμό σκέτο, αυτό συνήθως σημαίνει ότι είναι αργό. Δηλαδή, βλέπουμε εδώ το νούμερο που γράφει είναι 531. Σημαίνει ότι με μια γυρισιά της μανιβέλας, η ιστορία αυτή που γυρνάει και μαζεύει την πετονιά πάνω στην πομπίνα του μηχανισμού, γυρνάει 5,3 φορές. Άρα αυτό σημαίνει ότι το μηχανάκι είναι αργό. Στα πιο μεγάλα μοντέλα, συνήθως στα SW, αναφέρεται ως PG ή P, ανάλογα την εταιρεία. Εμείς μιλάμε τώρα για τις μεγάλες εταιρείες όπως είναι η Daiwa και η Shimano, που σημαίνει Power Gear. Δηλαδή, ο αργός είναι αργός, δεν μαζεύει πολύ γρήγορα, αλλά έχει πολύ μεγάλη δύναμη, πολύ μεγάλη ροπή. Ενώ ένα μηχανάκι σαν και αυτό είναι πολύ γρήγορο. Και όπως βλέπουμε εδώ, η ανάκτησή του είναι 6,2 προς 1. Αυτό σημαίνει ότι με μια μανιβελιά γυρνάει 6,2 φορές. Οπότε, υπάρχουν τρία μοντέλα συνήθως, τα πιο κλασικά είναι τρεις ταχύτητες. Το αργό, το PG, Power Gear κτλ. Που στα spinning μοντέλα κυρίως δεν γράφει τίποτα, δηλαδή θα γράψει ένα απλό το νούμερο και τίποτα παραπέρα. Υπάρχει το High Gear, που θα το δείτε ως H ή HG, δηλαδή High Gear. Και υπάρχει και το XH, το οποίο, ή το XG, ανάλογα σε Shimano, το οποίο αναφέρεται στο πολύ γρήγορο βηματισμό. Σε αυτό το βίντεο δεν θα εξηγήσουμε πού μπαίνει τι, θα αναλύσουμε τι είναι και τι σημαίνουν όλα αυτά τα νούμερα και αριθμοί. Και αν θέλετε να κάνουμε κάποιο επόμενο βίντεο και να πούμε έτσι μερικά βασικά πράγματα για το πού μπαίνει και πώς διαλέγουμε, αν θα έχουμε ένα γρήγορο μηχανάκι, ένα μεγάλο, ένα αργό μηχανάκι ή οτιδήποτε, γράφτε μου κάτω στα σχόλια και θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε και σε αυτό. Οπότε, έχουμε τα μεγέθη και τις ταχύτητες. Και συνεχίζουμε τώρα με κάποια άλλα πραγματάκια. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε ότι γράφει 4.000 DCXH.
CXH. Το D σημαίνει ότι η πομπίνα του μηχανισμού είναι βαθιά. Δηλαδή είναι τετραχίλιαρη πομπίνα, αλλά είναι βαθιά. Το C που έχει δίπλα σημαίνει compact. Δηλαδή, βλέπουμε ότι γράφει C. Το C σημαίνει compact. Δηλαδή, το σώμα του μηχανισμού είναι μαζεμένο σχετικά. Επίσης, δεν έχουμε μόνο το D, δηλαδή στους μηχανισμούς θα δείτε ότι θα γράφει και S, όπως γράφει π.χ. εδώ. Το S σημαίνει shallow, δηλαδή η πομπίνα είναι μεγέθους 2.500, αλλά είναι shallow, είναι ρηχή πομπίνα. Στα Shimano μπορεί να δείτε ότι γράφει και SS ή SSS, δηλαδή super shallow ή special super shallow πομπίνα. Αυτά τα χρησιμοποιούμε συνήθως σε πιο light τεχνικές, δεν θα τα δείτε στους μεγάλους μηχανισμούς, τους SW ειδικά, οι οποίοι ξεκινάνε από το 6.000, 8.000 και πάνω. Δεν θα δείτε τέτοιους μηχανισμούς. Θα τους δείτε κυρίως στους μικρούς, max 2.500-3.000. Λοιπόν, συνεχίζουμε με την Shimano, η οποία δεν έχω κάποιο κουτί εδώ πέρα για να σας δείξω. Πολλές φορές τυχαίνει να γράφει μπροστά C, το μισοφέγγαρο, 3.000 μπλα μπλα μπλα. Το C 3.000 σημαίνει ότι ή C 5.000. Αυτό σημαίνει ότι το σώμα είναι 2.500, άμα γράφει π.χ. σε 3.000, σημαίνει ότι το σώμα είναι 2.500 και η πομπίνα είναι τριχίλιαρη. Δηλαδή, έχουμε μια ελαφρώς πιο μεγάλη και πιο βαθιά πομπίνα σε έναν μηχανισμό ο οποίος το σώμα του είναι 2.500. Τώρα από εκεί και πέρα η Shimano θα δείτε πολλές φορές ότι ή θα αναφέρει το βάθος της πομπίνας ή μπορεί να βάλει ένα M. Το M σημαίνει medium deep, δηλαδή μεσαία. Τώρα από εκεί και πέρα υπάρχουν και άλλα πράγματα που μπορούμε να δούμε στους μηχανισμούς τα οποία γράφονται. Προφανώς βλέπουμε εδώ πέρα ότι λέει Caldia SW, δηλαδή ότι είναι salt water μοντέλο, ότι είναι κατάλληλο δηλαδή και ανθεκτικό. Συνήθως αυτό χαρακτηρίζει τα SW μοντέλο, ότι είναι πιο ανθεκτικά και με καλύτερη διαφοροποίηση στη χρήση σε θαλασσινό νερό. Επίσης όμως έχουμε κάτι άλλο το οποίο είναι πολύ σημαντικό εδώ πέρα. Εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται, λέει 23 Caldia, δηλαδή ότι είναι μοντέλο του 23, SW και σε παρένθεση E. Το E σημαίνει ότι είναι ευρωπαϊκό μοντέλο. Όταν θα βλέπετε εδώ πέρα και θα γράφει G, σημαίνει ότι το μοντέλο είναι global, δηλαδή ότι είναι παγκόσμιο. Και μετά είναι όλα τα υπόλοιπα που είπαμε. 4.000 με βαθιά πομπίνα, μικρό σώμα και πολύ γρήγορο. Πώς καταλαβαίνουμε επίσης ότι είναι πολύ γρήγορο? Βλέπουμε εδώ το 6,2, συνήθως το 6,2 είναι τα πολύ γρήγορα και το πόσα εκατοστά νήματος ή μπετονιάς μαζεύουν. Οπότε λοιπόν πάμε να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση, ξεκινώντας από τα γράμματα που είναι στην αρχή του μηχανισμού. FC σημαίνει Finesse Custom, θα το δούμε συνήθως σε μηχανισμούς της εταιρείας Shimano. Light and Tough, LT, θα το δούμε συνήθως σε μηχανισμούς της εταιρείας Daiwa και σημαίνει ελαφρύ αλλά σκληροτράχυλο. Power Custom, PC, αυτό θα το δούμε πολύ πιο σπάνια, κυρίως σε μηχανισμούς της Shimano. Heavy Duty, HD, θα το δούμε κυρίως σε μοντέλα της Daiwa, όπως π.χ. το BG. Super Finesse, SF, θα το δούμε κυρίως σε μηχανισμούς της εταιρείας Shimano. MQ σημαίνει ότι το σώμα είναι μονοκόμματο, είναι ένα κομμάτι σκαλισμένο και θα το δούμε συνήθως σε μηχανισμούς της εταιρείας Daiwa. Μετά συνεχίζουμε με το μέγεθος της πομπίνας, το οποίο θα αναγράφεται ακριβώς από δίπλα. Στη συνέχεια θα αναγράφεται το βάθος της πομπίνας. Αν είναι βαθιά θα γράφει D. Αν είναι κανονική δεν θα γράφει συνήθως τίποτα. Αν είναι ρηχή θα γράφει S, shallow. Και αν είναι πολύ ρηχή θα γράφει SS.
Συνεχίζουμε με το σώμα του μηχανισμού, το οποίο αν είναι μαζεμένο θα γράφει C, σημαίνει compact, και στη συνέχεια θα δούμε την ταχύτητα του μηχανισμού. Συνήθως όταν είναι αργό δεν θα γράφει τίποτα, ειδικά στα spinning μοντέλα. Γράφει στα SW και πάνω, συνήθως θα γράφει PG ή P, που είπαμε σημαίνει Power Gear. Στα πιο γρήγορα θα γράφει H ή HG, συσημάνω, και στα πάρα πολύ γρήγορα θα γράφει XH ή XG, ανάλογα στη σημάνω. Στη συνέχεια αναγράφεται σε παρένθεση το μοντέλο του μηχανισμού και το που προορίζεται. Δηλαδή, αν γράφει G, όπως βλέπουμε στη φωτογραφία, σημαίνει ότι το μοντέλο είναι global, είναι παγκόσμιο μοντέλο. Δηλαδή, προορίζεται για την παγκόσμια αγορά. Αν γράφει ε, σημαίνει ότι προορίζεται για την ευρωπαϊκή αγορά. Και αν γράφει κάτι άλλο όπως JDM, προορίζεται για την ιαπωνική αγορά, και συνήθως εμείς θα βρούμε ένα τέτοιο μοντέλο στην δικιά μας αγορά μέσω παράλληλων αντιπροσώπων. Και τελευταίο θα αναγράφεται το DH, αν ισχύει κάτι τέτοιο, που σημαίνει ότι έχει διπλή μανιβέλα. Συνήθως το βλέπουμε σε μηχανισμούς που προορίζονται για την τεχνική του egging, δηλαδή το ψάρεμα των καλαμαριών. Αυτό ήταν το βίντεο, φίλοι μου. Ελπίζω να σας βοήθησε να λύσετε τις απορίες σας σχετικά με τους μηχανισμούς και να σας βοηθήσει επίσης και στις μελλοντικές σας αγορές. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά, κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε πολύ σύντομα.